Τώρα βλέπω τον Γιουσούφ να επανέρχεται αριστερά και τον Μπαμπάμ να πηγαίνει σε θέση φορ. Μέσα στην περιοχή οι γηπεδούχοι, είναι το σουτ και κόρνερ. Σουτ από τον Κόντο στο 13. Δεξιά στην πλάτη της άμυνας, τώρα που περνάει η πάσα είναι αδύνατο να προλάβει ο Γκόμες. Ωραία, ο Μπαμπάμ απέναντι είναι μόνο στο Ρέντζας. Η πάσα του Κασναφέρη είναι για τον Ρέντζα, τον οποίο έχει χάσει ο Διόγο. Ρέντζα στην περιοχή, το σουτ με τα πόδια ο Σέτκους και ο Βενέτης. Από μάκριν έδωσε την μπάλα στον Σέτκους, ο οποίος μάζεψε. Χαμηλά η πάσα για τον Γκαϊκούτ. Περνάει για τον Κόντο με την μπάλα στο δεξί, δεν είναι το καλό του πόδι, πολλά μέτρα out στο 24. Καρδόσο. Βενέτης, πολύ ψηλά η άμυνα της Κέρκυρας εδώ. Βενέτης πάλι για τον Γκόμες που συνεχίζει να κάνει αυτή την κίνηση και την κάνει με καλό τρόπο. Εδώ δεν είναι δυνατό το σουτ του Μαρκόφσκι. Μπλοκάρει ο Καβουσάκης στο 32. Μαραγκός έχει χώρο. Βλέπει την κίνηση του Κόντου. Προτιμά να παίξει το Μαρκόφσκι. Αυτός αφήνει για τον Γκαϊκούτ. Αριστερά είναι ο Ντιόγο και παίρνει την μπάλα. Σέντρα από τον Ντιόγο. Κατεβάζει ο Μαρκόφσκι για τον Γκαϊκούτ. Το σούτ ο Καβουσάκης. Καλή επέμβαση. Τζανακάκης γεμίζει. Και η μπάλα περνάει για τον Γιουσούφ που είναι μόνος του. Τώρα κοιτάει τις επιλογές του. Κάνει τη σέντρα του. Είναι καλή κεφαλιά στο δοκάρι. Από κοντά ο Φιντέλεφ γκολ. 1-0 ο Εργοτέλης στο 38. Με πολύ χρόνο ο Φιντέλεφ μέσα στην περιοχή είχε την ευκαιρία να πάρει και τη δεύτερη μπάλα. Δίνει το προβάδισμα στους φιλοξενούμενους. Ζορμπάς. Σέντρα με τα αριστερό, βγάζει ο Γκέντσογλου. Γέμισε ο Εργοτέλης στην περιοχή με πολλούς παίχτες. Ανδρεόπουλος το σκέφτεται, η μπάλα κοντράρει και φτάνει στον Κόντο, ο οποίος θα γυρίσει και από κοντά το 1-1. Ο Γκαϊκούτ στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Μια κόντρα ευνοεί τον Κόντο που βρίσκεται μόνος του μες στην περιοχή του Εργοτέλη και οι γηπεδούχοι ισοφαρίζουν στο 52 με τον Γκαϊκούτ. Κόρνερ, κεφαλιά και γκολ! 2-1 ο Μαρκόφσκι στο 63. Δεν τα κατάφερε ο Δημητρόφσκι που είπαμε προειδοποίησε και έρχεται ο Μαρκόφσκι να κάνει το 2-1, να γυρίσει το μάτς για την Κέρκυρα μέσα σε 12 λεπτά. Αβίτο εκτελεί, πάλι κεφαλιά, Γκαϊκούτ, 3-1 στο 67 με παρόμοιο τρόπο. Δεύτερο γκολ στο μάτς για τον Σάσα Γκαϊκούτ με ασίστ του Χαβίτο αυτή τη φορά. 3-1 η Κέρκυρα. Κατάρρευση για τον Εργοτέλη μέσα σε ένα τέταρτο. Να η ευκαιρία για τον Εργοτέλη. Ο Σέτκους με πολύ ωραία αντίδραση. Στο 79 πρέπει να δέχτηκε την μπάλα στο πρόσωπο από το σουτ του Χαντί. Ζητάει ο Χαντί που έχει κάνει καλή κίνηση και παίρνει την μπάλα στην περιοχή. Στο έδαφος ο Χαντί θα δει κάρτα για θέατρο και θα αποβληθεί στο 89. Είναι η δεύτερη κίτρινη κάρτα. Έχει δει στο 62 μια κίτρινη κάρτα ο Χαντί. Και τώρα το βλέπει και ο κύριος Γιάχος. Και θα βγάλει την κόκκινη κάρτα για θέατρο.